Among the many, you'll find the rare few. No ordinary humans. Those who can tame machines and taunt the laws of physics. You can steer a thundering rocket through 24 formidable tracks with a screaming engine half as hot as the surface of the sun. G-force pummeling their bodies at every gut-twisting turn. Competing for glory as much as survival. They call it a sport, but this is not a game. This is Formula One. Χαίρετε φίλες και φίλοι, είμαι ο Γιώργος. Είμαι ο Ηλίας. Σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμα επεισόδιο του podcast. Ανασκόπηση του Grand Prix του Κατάρ. Σ' αρέσει αυτή η πίστα? Έρημος, ζέστη, τι εννοείς, μορφολογικά? Ναι, έτσι όπως είναι φτιαγμένη. Όχι. Α, ωραία, μια χαρά. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η πίστα. Αλλά θα ήθελα να είναι μόνο για qualify, όχι για αγώνα. Να σου πω κάτι. Ναι. Υπάρχουν πολλές πίστες που δεν μου αρέσουν. Κάτι έχω καταλάβει. Αλλά τι εννοώ, όχι από την άποψη του τι αγώνα δίνονται να προσφέρουν. Ωραία. Από την άποψη πώς είναι εμφανισιακά, ρε φίλε. Οκ. Δηλαδή, μία αυτή του Μπαχρέιν, όλες αυτές οι πίστες που βρίσκονται εκεί στην στην Αραβιά, ναι. που έχει την έρημο. Τζέντα. Την Τζέντα δεν είναι τόσο κακή. Δεν έχει. Όχι, Τζέντα δεν είναι τόσο κακή. Αλλά είναι και άλλες που δεν τις θυμάμαι τώρα αυτή τη στιγμή. Είναι και άλλες περίεργες. Το Αμπουντάμπι. Ναι, σωστά. Ποια άλλη έχουμε? Αυτές έχουμε. Μόνο αυτές. Κατάρα, Αμπουντάμπι και Μπαχρέιν. Και Σαουδική Αραβία. Το Middle East. Γενικότερα, οι πίστες οι οποίες. Ναι, είναι πολύ, ρε παιδί μου, τηλεπαιχνίδι, video game πίστα. Είναι αυτό που έχεις. Λες, θα πάω να παίξω Gran Turismo. Και άμα σου έρθει μια πίστα στο μυαλό σου, έρχεται το Κατάρ. Κάτι τέτοιο έτσι. Κάτι απρόσωπο. Οκ. Κατάλαβα. Ναι, τώρα χωρίς χαρακτήρα. Ναι. Πίστα τώρα είναι η Μόντσα, είναι ο Καναδάς, ρε φίλε, είναι το Βέλγιο. Το Σπα. Το μέσα στα ουδά. Αυτό είναι. Αυτές είναι πίστες. Αυτές πίστες και βαρετός να είναι ο αγώνας, χαίρεσαι να βλέπεις το πάρκο. Ναι, απλά στο Κατάρ, επειδή χρησιμοποιούταν πριν για το MotoGP, ας πούμε, πριν μπει η Φόρμουλα 1, πότε μπήκε? Το 21 είπαμε. Το 21 μπήκε και μου δίνεις ωραία πάσα για να πω κάτι ιστορικό. Ναι. Η πίστα κατασκευάστηκε το 2004 για να φιλοξενήσει αγώνες MotoGP. Ναι, και θέλω να σου πω ότι στο MotoGP είχε πάντα πάρα πολύ ενδιαφέρον όλοι οι αγώνες. Δεν ξέρω αν αυτή η πίστα, η μορφολογία της ή οι αλλεπάλληλες στροφές. Στο MotoGP που γενικότερα έχουν όλοι οι αγώνες ενδιαφέρον. Okay. Και δεν είναι τόσο μονότονο όσο είναι το πλέον. Κατά καιρούς ενίοτε πλέον η Φόρμουλα 1. Τόσο ναι, αυτό. Λοιπόν, μεταξύ άλλων στοιχείων ιστορικών, ο πρώτος αγώνας ο οποίος φιλοξενήθηκε Φόρμουλα 1 ήταν το 2021. Νικητής τότε ήταν ο Χάμιλτον, σε πληροφορώ. Δεν τη θυμάμαι την πίστα του Κατάρ καθόλου στο 2021. Νομίζω ότι πέρσι ήταν, ο πρώτος αγώνας. Δεν το θυμάμαι καθόλου. Όχι, ήταν. Ό,τι θυμάμαι. Ξέρεις τι γίνεται? Τι θυμάμαι γιατί είναι αυτό το πράγμα που σου λέει. Είναι μια ανούσια πίστα χωρίς χαρακτήρα μορφολογικά, ρε παιδί μου, εμφανισιακά, που νομίζω ότι υπήρχε στο καλεντάρι στη σύγχρονη ιστορία τουλάχιστον 20 χρόνια, της Φόρμουλα 1. Κάτι κάπως έτσι το έχω στο μυαλό μου. Ναι. Να μου πεις για τον Μπαχρέιν, να σου πω, το Μπαχρέιν. Η Μαλαισία πώς ήταν, ρε φίλε, ας πούμε? Έμοιαζε με την Κίνα η Μαλαισία. Έμοιαζε με την Κίνα, ναι. Μορφολογικά. Έτσι, ναι, καταλαβαίνεις τα μορφολογικά. Πάλι την πρώτη τη στροφή, σαν σαλιγκάρι, κάπως έτσι. Το 21 έχουμε πόντιουμ Χάμιλτον, Verstappen, Αλόνσο. Πρωταθλητικό πόντιουμ. Καλά, πρωταθλητικό όχι ακόμη γιατί ο Verstappen δεν έχει γίνει πρωταθλητής. Αλλά ναι. Αυτό το πόντιουμ επαναλήφθηκε άλλες 2 φορές. Το 23 στον Καναδά και άλλη μία δεν θυμάμαι πότε. Τι θυμάστε την όσα όπου ήταν από τα πιο ιστορικά πόντιουμ γιατί ήταν τα περισσότερα παγκόσμια πρωταθλήματα. Ειδικά το 23 που ο Μαξ είχε ήδη 3 πρωταθλήματα. Άλλα 2 ο Αλόνσο και άλλα 7 ο Λούις. 3 και 2 5. Και 7, 12. Αυτά είναι. Το 2023 είχαμε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον πόντιουμ. Το 2022 δεν έγινε το Grand Prix, να σου πω. Ναι. Μην με ρωτάς γιατί, δεν το σημείωσα, δεν το épραξα. Okay. Το 2023 είχαμε νικητή το Verstappen και δεύτερο πάλι τον Πιάστρι. Τότε ήταν και η πρώτη του χρονιά στη McLaren Πιάστρι. 23, ναι, ήταν η πρώτη του χρονιά και έκανε την πρώτη του νίκη στο sprint του Κατάρ την προηγούμενη μέρα. Άρα τον πάει ο αγώνας το φίλο. Γι' αυτό εγώ τον έβαλα μπροστά στις προβλέψεις. Χαζός είμαι. Και τρίτος ήταν ο Νόρις το 23. Okay. Ενώ πέρσι νικητής ήταν πάλι ο Μαξ, με δεύτερο τον Leclerc και τρίτο πάλι τον Πιάστρι. Σου λέω, του ταιριάζει πάρα πολύ του Όσκαρ. Δηλαδή έχει γίνει 4 χρονιές στο Grand Prix στο Κατάρ και τις 3 έχει κερδίσει ο Verstappen. Σωστά. Αυτά. Πάμε λίγο στα του αγώνα γιατί έχουμε αρκετά να πούμε. Έχουμε έτσι περίεργο Σαββατοκύριακο, έχουμε sprint. Σωστά. κτλ. Λοιπόν, 2-3 πράγματα πριν ξεκινήσουμε. Το ρεκόρ πίστας ήταν ένα 20,5 από τον
Max, το οποίο το έσπασε ο Piastri 2 φορές. Μία την Παρασκευή στα qualify για το sprint και μία το Σάββατο στα qualify για τον αγώνα. Το συνέδριψε, 1 δευτερόλεπτο κατέβασε. Και αυτό που είδα για τα λάστιχα είναι, και λέω πάλι θα γκρινιάζει ο Κατσουλίδης, ότι η C3, η μαλακή δηλαδή γόμα, ήταν η σκληρή του Las Vegas. Και λέω, ποιος ακούει τον Κατσουλίδη τώρα. Χριστός και η Παναγία. Να βγάζει σκληρή γόμα 25 γύρους και ποιος ακούει τον οχετό για την Pirelli. Τέλος πάντων, η Pirelli, σαν να μας άκουσε, έβαλε υποχρεωτικά, είπαμε, γύρους 25 σε κάθε σετ ελαστικών. Δεν μπορούσε να προχωρήσει παραπάνω. Τα οποία μετρούσαν είτε αν έκανες γύρους στα ελεύθερα δοκιμαστικά, είτε αν έκανες στα qualify, είτε αν έκανες στον αγώνα. Ωραία, έβγαζε άθροισμα το λάστιχο. Για μένα, κανόνας ο οποίος πρέπει να ισχύσει και στο Μονακό και σε άλλες πίστες που γενικότερα οι προσπεράσεις είναι πιο δύσκολες και που γενικότερα είναι και πολύ βαρετοί οι αγώνες, δηλαδή μονότονοι και ξέρεις. Εν τω μεταξύ και το Μονακό έχει 70 γύρους, πόσους έχει? Ναι, έχει πολλούς γύρους. Δηλαδή με το 25 γύρους πάλι κάνεις υποχρεωτικά 2 pit stop. Ναι. Ίσως χρειαστείς και τρίτο, αν δεν έχεις φρέσκια γόμα, ξέρω εγώ. Ακριβώς. Αν δεν έχεις κάτι κρατημένο. Τώρα, την Παρασκευή, όπως είπες, φάνηκε γρήγορος ο Piastri. Τον ακολουθούσε ο Νόρις με πολύ εφάμιλο ρυθμό. Πολύ ψηλά ήταν ο Αλόνσο στην τρίτη θέση όταν τελείωσε το FP1 και ο Σάινθ. Τέλος πάντων, πάμε λίγο γρήγορα στο Sprint Qualify, όπου είχαμε ένα μαγικό Αλόνσο γενικά. Ναι. Έτσι. Κάτι το οποίο είπε στο προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Μπράβο μου, ευχαριστώ. Μεγάλη απογοήτευση ήταν ο Χάμιλτον, ο οποίος έμεινε στο Q1 του Sprint εκτός. Για άλλη μια φορά. Μπράβο. Ο οποίος μετά το FP1 ζητάει από την ομάδα να αλλάξει το setup και να πάει για περισσότερη αεροδυναμική δύναμη παρά για ταχύτητα. Γιατί μπας και το βολέψει για να βρει χρόνο και δηλώνει μετά το qualify ότι τα έκανα σκατά και κάναμε το αυτοκίνητο χειρότερα. Στο Q2 του sprint έχουμε την άλλη Ferrari του Leclerc να παλεύει με τα δαιμόνια και εν τέλει να καταφέρνει να περνάει. Και στο Q3 περνάει ο Russell και γράφει τον ταχύτερο γύρο, σημειώνοντας ρεκόρ πίστας. Και είναι στην εικονική pole position μέχρι που περνάει ο Piastri και όπως είπαμε σπάει το ρεκόρ γύρου, κάνει ένα 20-0. Δεύτερος είναι ο Russell λοιπόν. Τρίτος ο Norris. Τέταρτο έχουμε τον Alonso που πέρασε και τις δύο Red Bull, 5 και 6 τα Red Bull. Αντίστοιχα, Tsunoda Verstappen, Αντωνέλη 7ος, 8ος ο Σάινθ, 9ος ο Leclerc, 10ος ο Άλμπον. Καλώς. Πάμε στο sprint. Sprint. Τελειώσαμε από το sprint. Γίνεται η εκκίνηση. Αυτό. Να σου πω κάτι. Το sprint ήταν εντελώς σούπα. Δηλαδή θα μπορούσε καν να μην γίνει. Ναι. Χρειάστο εντελώς. Ναι. Τι έγινε, τι δεν έγινε. Τίποτα. Πέρασε απλά ο Verstappen, τον Tsunoda και τον Αλόνσο. Ναι. Το οποίο ήταν. Το πέρασε τον Tsunoda, το προσπερνάω. Ναι. Και το ότι πέρασε τον Αλόνσο πάλι το προσπερνάμε. Αυτό. Γιατί ο τύπος έχει δηλώσει θερμός υποστηρικτής του Verstappen. Νομίζω είναι ο μεγαλύτερος φαν του Verstappen αυτή τη στιγμή. Μπράβο. Του θυμίζει πολύ τον εαυτό του κτλ. Οπότε ναι. εγώ ήμουν σίγουρος ότι θα τον περάσει τον Αλόνσο πάρα πολύ εύκολα και θα τον ζωρίσει. Αυτά. Τελείωσε το sprint, ας πούμε την κατάταξη τώρα. Ναι. Μα δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε για το sprint. Επίσης, κάτι άλλο που θα ήθελα να πω Ναι. είναι ότι πρέπει να αναθεωρήσουν λίγο. Να κοιτάξουν, ρε παιδί μου, την πίστα και να δουν πού αξίζει να βάζουν sprint race. Είναι τώρα το Qatar πίστα για να βάλει sprint race? Όχι. Και εδώ θα κρατηθώ. Είδαμε πάρα πολύ και στον αγώνα, τον κανονικό, και στο sprint, DRS trains με αυτοκίνητα κολλημένα το ένα πίσω από το άλλο. Πίστα με αλλεπάλληλες στροφές γρήγορες δεν γίνεται να έχει sprint race. Δηλαδή δεν γίνεται να ακολουθήσεις. Στο Las Vegas, ας πούμε, θα ήταν ωραίο να έχει, ρε φίλε, sprint race. Ναι, στο Las Vegas μπορούσες να ακολουθήσεις. Εδώ δεν μπορείς να ακολουθήσεις. Είδες το Verstappen. Έκατσε 6-7 γύρους πίσω από τον Norris, πίεσε. Τα λάστιχα τα έκανε για πέταμα και μετά έμεινε 6 δευτερόλεπτα πίσω. Απλά για να τερματίσει, να φτάσει στον τερματισμό. Δεν γινόταν να ακολουθήσεις για 3 γύρους κάτω από το δευτερόλεπτο. Βέβαια, μπορεί απ' την άλλη να σου λένε ότι ξέρεις τι, θα το βάλουμε στους αγώνες που είναι πιο εύκολο να μην προσπερνάς, που είναι Όχι. πιο δύσκολο να προσπερνάς. Θα σου πω εγώ σε ποιους αγώνες θα το βάλουμε. Θα το βάλουμε στους αγώνες που έχουν τους μεγαλύτερους χορηγούς. Qatar Airways. Ναι, ισχύει. Μία από τους μεγαλύτερους χορηγούς. Ναι. Δεν νομίζω, ρε φίλε. Να φανεί. Εντάξει, κοίταξε. Έτσι κι αλλιώς θα φανεί αυτό. Θα μου πεις ποιος θα δει FP1, FP2, FP3. Άναγιος. Ναι, οκ. Καταλαβες. Ναι, Οπότε αυτή έχεις είναι. όλο το γκλάμα από την Παρασκευή. Μαζεύεις κόσμο, τραβάς. Εντάξει, στα υπόλοιπα δείχνει τη Rolex, ρε φίλε. Δεν δείχνει. Πάει Rolex μας αποχαιρέτησε. Tag Heuer πλέον. Τα- Τέλος πάντων. Όπως και να έχει, τελική κατάταξη του sprint έχουμε Piastri, Russell, Norris, Verstappen, Tsunoda, Antonelli, Alonso και Sainz. Δεν θέλω να σχολιάσω κάτι άλλο, ούτε να προσθέσω κάτι. Πάμε κατευθείαν στις κατατακτήριες δοκιμές. Καιρό έχω να τις πω έτσι. Όντως. Στο Q1 μένουν έξω Tsunoda, Ocon, σχετικά γνωστοί ύποπτοι. Hamilton, που πλέον έχει γίνει νομίζω και αυτός γνωστός ύποπτος. Ναι. Stroll, Colapinto, καλά, αυτή κι αν είναι οι συνήθεις ύποπτοι εδώ πέρα να μένουν έξω. Θα ήθελα λίγο να σταθούμε στην κακή επίδοση του Hamilton. 18η θέση. Ρε φίλε, εντάξει.
Το να είσαι 12ος, 13ος, 14ος, το καταλαβαίνω, δεν σου το έλεγε στο αυτοκίνητο, σύν το ότι δεν έχεις καλή μέρα, σύν το ότι δεν ξέρω εγώ τι. 18, σοβαρά. Δηλαδή μπροστά από το Stroll, μπροστά από το Stroll και τον Κολαπίν το μόνο. Ο οποίος δήλωσε μετά το sprint ότι το αυτοκίνητο είναι χάλια και δεν ξέρω τι πρέπει να διορθώσω. Δηλαδή, να σου το πω με διαφορετικό τρόπο πάλι. Ο τελευταίος κινητήρας Ferrari. Αυτό πάλι. Πίσω και από τα δύο. Χας, πίσω και από τα δύο Ζάουμπερ, πίσω και από το Leclerc. Εντάξει, αυτό έτσι κι αλλιώς. Αλλά ο τελευταίος κινητήρας της Ferrari, πραγματικά. Όντως. Δεν ξέρω τι να πω εδώ. Επίσης, δεν ξέρω τι να πω για τον Τζουνόντα, ο οποίος είναι πάλι ή του ύψους ή του βάθους ο τύπος. Δεν ξέρω τι κάνει. Πριν από 3 ώρες κάνει έναν ωραίο αγώνα, παίζει ωραίες άμυνες κτλ. Και τώρα είναι 15ος και δεν μπορεί να περάσει στο Q2. Δεν ξέρω τι φάση. Νομίζω ότι για το sprint ο Verstappen θεωρώ ότι έχει διαφορετικό σετάρισμα από ό,τι έχει και στον αγώνα και στα qualify. Δεν γίνεται ξαφνικά να βρει και. Βασικά μου έκανε πολύ εντύπωση η επίδοση του Verstappen στα qualify του sprint. Στα qualify του sprint. Γιατί? Ναι. Τώρα πίσω του Τζουνόντα. Δηλαδή, τι λέω. Ναι. Ήταν κακό το αυτοκίνητο του Verstappen, είχε διαφορετικό σετάρισμα στα qualify του sprint. Ναι. Τα άλλαξε. Ναι. Και ο Τσουνόντα δεν τα άλλαξε και γι' αυτό έχει αυτή την επίδοση που έτσι κι αλλιώς έχει. Θα μου πεις πώς ήταν τόσο καλό στο Σάββατο. Έλαντε. Δεν ξέρω. Είναι περίεργη κατάσταση αυτός ο τύπος. Πραγματικά. Κοίτα, ο Μαξ συνηθίζει να παίρνει πράγματα από το sprint και να βελτιώνει μετά. Ναι, νομίζω ότι απλά πειραματίζεται στο sprint. Ναι. Q2 μένουν έξω οι Χούλκεμπεργκ, Λόσον, Μπέρμαν, Μπορτολέτο και Άλμπον. Πεσμένος ο Άλμπον, θα πω εγώ. Έχει πάρα πολλά Grand Prix που δεν είναι σε καλή φόρμα. Η αλήθεια είναι. Στους τελευταίους αγώνες, ο Άλμπον έχει μαζέψει 3 ολόκληρους βαθμούς. Εντάξει, έχει πολύ καλή συγκομιδή στους πρώτους αγώνες. Θυμάσαι που το συγκρίναμε με το Σάινθ και λέγαμε ότι είναι πάρα πολύ μουδιασμένος ο Σάινθ κτλ. Ναι. Και μου είπες off the record ότι παρότι ο Σάινθ έχει 2 πόντιουμ, παραμένει ακόμα πίσω από τον Άλμπον. Δεν θυμάμαι για πόσους βαθμούς. Για αρκετούς, νομίζω 15 βαθμούς. Κάτι τέτοιο. Όχι, ρε. 9 βαθμούς. Ενώ η πρώτη δεκάδα μετά από ένα πολύ καλό Q3 session, θα έλεγα. Δηλαδή ήταν αρκετά έτσι αγωνιώδες. Ναι, αν ξέρεις το Leclerc που έβγαινε έξω και έκανε μπαντιλίκια και έβγαινε στα χαλίκια. Πολύ ξενερωμένος ο Leclerc. Όλοι οι υπόλοιποι. Ναι, όλοι οι υπόλοιποι. Τώρα, κοίτα, δεν ξέρω. Φταίει το αυτοκίνητο. Φταίει ο αραβώνας. Κάπου εδώ να πούμε παραδοσιακός τύπος ο φίλος, έτσι. Ναι. Και αραβώνα, φίλε. Ναι. Κανονικά. Πρόταση γάμου αραβωνιάστηκε, λέει. Ποιος αραβωνιάζει το 2025, ρε. Τέλος πάντων. Έκανε αραβώνα τρελός. Ναι, anyway, φταίει λίγο τώρα, κανονίζει το γάμο. Δεν ξέρω. Τη κολλάει η χρονιά, σου λέει δεν διεκδικώ κάτι. Ο Ράσελ είναι ψηλά στη βαθμολογία. Το Ferrari είναι αυτό που είναι. Άστο να πάει στα κομμάτια. Νομίζω ότι αποδέχτηκαν μάλλον ότι θα είναι τέταρτη στο πρωτάθλημα. Θα μπορούσε να μην είναι βέβαια, αλλά τέλος πάντων. Καλά, ναι, δεν το συζητάμε καν. Τέλος πάντων, η κατάταξη στο Q3 είναι Πιάστρι, Νόρις, Verstappen, Ράσελ, Αντονέλη, Χατζάρ, Σάινθ, Αλόνσο, Λεκλέρ. Έχουμε Πιάστρι να γυρνάει και έχουμε Νόρις στη δεύτερη θέση μετά από πάρα πολύ καιρό. Ναι. Κάναμε και story. Τι γίνεται. Back. Ναι, τι γίνεται εδώ τώρα, είπα κι εγώ. Ναι. Παράξενα πράγματα. Το περίμενες? Ναι, το περίμενα. Θα σου πω γιατί το περίμενα. Τον έβαλα και για τους λόγους που είμαι στην αρχή. Ναι. Το περίμενα γιατί ταιριάζει η πίστα. Του ταιριάζουν οι πίστες που έχουν περισσότερο grip και μπορεί να είναι το αυτοκίνητο ένα με τον οδηγό. Ενώ στα Grand Prix που είχαμε μέχρι τώρα είχαμε λιγότερη πρόσφυση. Οπότε έπρεπε να μπαίνεις ψιλογλιστρώντας στις στροφές, αν μπορώ να το πω έτσι. Setup που βολεύουν και τον Norris και τον Verstappen. Και τώρα ο Piastri έρχεται εδώ και είναι dominant. FP1, pole position στο sprint, νίκη στο sprint. Pole position για τον αγώνα, τα έκανε σχεδόν όλα τέλεια. Και παραλίγο νίκη στον αγώνα. Ναι. Αλλά τον έφεγε κακή στρατηγική των Papaya Cars. Εγώ λέω με το που τερματίζουν εδώ ότι δεν υπάρχει περίπτωση ο Νόρις να στρίψει δεύτερος την Κυριακή. Ναι. Βάσει και το τι έχουμε δει και το πόσο ακάθαρτη η δεξιά πλευρά του grid, όπου είναι ο δεύτερος, τέταρτος και μέχρι τον 20ο. Και βάσει του πόσο δεν έστριψε πρώτος στο προηγούμενο Grand Prix που ξεκινούσε πρώτος. Λέω ότι ο Νόρις δεν υπάρχει περίπτωση να στρίψει πρώτος και ότι ο Verstappen θα τον έχει περάσει στην πρώτη στροφή. Όπως και έγινε. Πίστευα ότι και ο Αντωνέλη μπορεί να έρθει λίγο εκεί, ξέρεις, τον αγώνα. Αλλά εντάξει. Πάμε στον αγώνα. Πάμε. Βασικά έχουμε πάει ήδη. Ναι. Να σου πω ότι όλοι ξεκινούσαν τον αγώνα με καινούρια medium, σκοπεύοντας να φτάσουν περίπου στο γύρο 20 με 25 για να δούνε πώς θα κάνουν τη στρατηγική. Εκτός από Χούλκεμπεργκ και Χάμιλτον που ήταν με soft και Άλμπον και Κολαπίντο που ήταν με τη σκληρή γόμα. Επίσης, κάτι που παρατήρησα στο Formation Lab, στο γύρο σχηματισμού, ο Max έκανε πάλι έτσι παιχνιδάκια, άφηνε λίγο απόσταση. Ναι. Άφηνε λίγο απόσταση από τα McLaren, επίτηδες τόσο όσο.
για να τα νευριάσει η φάση. Θα βγουν τώρα πάλι τα Team Radio που θα λένε ότι έχει απόσταση παραπάνω από 10 αυτοκίνητα πίσω και. Τέλος πάντων, έχουμε κάτι που δεν είπαμε για τον Μπορτολέτο πριν. Ότι είδες που λέγαμε στο προηγούμενο Grand Prix ότι πρέπει να πάρει ποινή 5 θέσεων για το συμβάν στο Las Vegas. Ναι. Που πήγε και έκανε dive bomb και πέταξε 4 αυτοκίνητα εκτός. Ναι. Πήρε εν τέλει την ποινή για αυτό το Grand Prix και ξεκίνησε 5 θέσεις πιο κάτω. Λοιπόν, οι προβολές μας δεν είναι πολλές. Ναι. Αλλά νομίζω ότι μας ακούει ο πρόξενος της Αγγλίας, ρε παιδί μου. Και δεν ξέρω, τα λέει στον admin του F1 εκεί πέρα και αυτό τα λέει με τη σειρά του στην FIA. Δεν ξέρω, ρε. Κάπως έτσι μας ακούν όλοι. Λοιπόν, πάμε στον αγώνα όπου είχαμε τα κόκκινα φώτα να σβήνουν σε κλάσμα δευτερολέπτου. Με το που άνοιξε το πέμπτο φως έσβησαν. Παρ' όλα αυτά είχαμε πάρα πολύ καλή αντίδραση από τους πρωτοπόρους. Ο Χατζάρ δεν είχε καλή αντίδραση, δεν ξέρω αν είδες το πανοραμικό πλάνο, όπου τον κατάπιανε εκεί από πίσω. Τον κατάπιε ο Αλόνσο δηλαδή. Ο Νόρις, ενώ ξεκίνησε καλά, μετά φάνηκε να γλιστράει από την ακάθαρτη πλευρά του grid, όπως και ο Ράσελ, με αποτέλεσμα Verstappen να περάσει τον Νόρις και ο Αντωνέλη να περάσει τον Ράσελ. Ο Verstappen. Ναι. Το Νόρις. Ναι. Γιατί τον πέρασε, λες και. Α, ο Νόρις. Γεια. Αυτό. Ναι. Ρε φίλε, παρά ήταν ξεφτυλιστικό προσπέρασμα. Το έκανε να φαίνεται τόσο εύκολο. Λες και οδηγούσα εγώ στη θέση του Νόρις. Η αλήθεια είναι αυτό. Και το έκανε να φαίνεται σαν να μην διακυβεύεται το πρωτάθλημα, ας πούμε. Ναι, αυτό. Επίσης, κάτι που δήλωσε ο Verstappen, τώρα το δήλωσε μετά τον αγώνα, ότι δεν έχω στο μυαλό μου, λέει, το αν θα χάσω. Ναι. Στο μυαλό μου παίζει μόνο το πώς θα καταφέρω να κερδίσω. Και αυτό λέει πάρα πολλά για το mentality αυτού του οδηγού. Ναι, ισχύει. Όταν ο τύπος έχει στο μυαλό του μόνο το πώς θα νικήσει, μπορεί να είναι κοστοβόρο μερικές φορές, σε βαθμούς, σε ποινή, δεν ξέρω εγώ τι, να πάει να αγγίξει την πτέρυγα του Mercedes το 2021 και να φάει 25.000 πρόστιμο όπως είχε φάει, μόνο και μόνο για να φάει ποινή ο Χάμιλτον και να υποφεληθεί. Δεν ξέρω. Λέει πάρα πολλά για αυτόν τον οδηγό, αλλά δεν θα πούμε άλλα για αυτόν τον οδηγό. Ελπίζουμε να πάρει το πέμπτο. Δεν το είπαμε εμείς. Το λένε όλοι οι φίλοι της Φόρμουλα 1. Ναι. Ωραία θα ήταν να κάνουμε και ένα επεισοδιάκι σε αυτόν, αλλά είναι πολύ νωρίς. Είναι πολύ νωρίς. Στη σεζόν 5. Εντάξει. Θα λέμε γιατί έχουμε μεγαλώσει με αυτόν τον οδηγό. Είμαστε το αέρα αυτού του οδηγού. Όχι, δεν είμαστε το αέρα αυτού του οδηγού, αλλά ναι. Θες να σχολιάσει κάτι όλο τον αγώνα, να το τελειώσουμε το επεισόδιο. Ρε τρελέ, θα το πάμε σιγά σιγά. Οδηγό. Έλα, αφού την ξέρεις στρατηγική. Δεν το κάνουμε στο Las Vegas, ωστόσο. Τώρα το θυμήθηκα. Δεν το κάνουμε στο Las Vegas. Πάμε. Από τους νικητές. Ναι. Τα είπαμε το Verstappen. Είσαι τέλειος, πάρε το πέμπτο, συγχαρητήρια. Κοίτα, ο Verstappen είναι 12 βαθμούς πίσω από τον Νόρις. Ναι. Κάνουμε και λίγο foreshadowing τώρα, έτσι, γιατί είναι η ερώτηση που γίνεται στο τέλος αυτή που μου λες. Ερώτηση. Ναι. Πιστεύεις θα πάρει το πρωτάθλημα ο Verstappen? Πιστεύω πως ναι. Με αυτά που είδα. Θα παιχτεί poll στο Instagram. Ωραία. Με αυτά που είδα εγώ στο συγκεκριμένο αγώνα, θεωρώ πως θα πάρει το πρωτάθλημα ο Verstappen. Γιατί? Έχω 4 λόγους. Ολόκληρους. 4. Ναι. Πάμε, ακούω. Ένας. Πρώτον, γιατί η Red Bull φαίνεται πιο έτοιμη να διεκδικήσει πρωτάθλημα. Ωραία. Η McLaren απ' την άλλη, όπως είδαμε τώρα στο Κατάρ, που δεν περίμενε λεπτό, τράβηξε το Verstappen μέσα στο safety car και του χάρισε τη νίκη. Ωραία. Άρα είναι πιο έτοιμη, έχει την περισσότερη. Σημαίνει. Ναι, έχει την τεχνογνωσία τέλος πάντων για να καταφέρει να δώσει στο Max το πρωτάθλημα. Πρώτον. Δεύτερον, η McLaren ακόμα προσπαθεί να μην ευνοήσει έναν από τους δύο οδηγούς. Φανερά θες. Πες το φανερά εσύ. Εγώ το βλέπω ακόμα equal. Εγώ όχι. Ναι, εγώ το βλέπω ακόμα equal το όλο θέμα. Απλά τώρα δεν μπορούσε να κάνει κάτι, η αλήθεια είναι. Μπορούσε να τραβήξει έναν από τους δύο οδηγούς. Σήμερα ακούστηκε ακόμα και το ότι στο σημείο που ο Verstappen κυνηγούσε τον Νόρις, υπόθηκε κάπου στα social media, το είδα, ότι και καλά ο Νόρις και σε διάφορα σχόλια προσπάθησε να καθυστερήσει το Verstappen για να το φτάσει ο Πιάστρι. Σκέψου. Ναι, κατάλαβα τι λες. Όταν ο Πιάστρι μπήκε λίγο νωρίτερα. Είχε κάνει pit stop. Μπράβο, για τη δεύτερη αλλαγή. Λίγο αργότερα. Ο Νόρις μπήκε πιο μετά. Είχε μπει ο Verstappen. Ναι. Πρώτος. Ο Πιάστρι μπήκε 6-7. Ο Πιάστρι είχε μπει 6-7 γύρους μετά το Verstappen. Μπράβο. Και ο Verstappen ξανά φτάσε τον Νόρις, ρε παιδί μου. Σωστά. Και ναι, δηλαδή κάποιοι. Ήταν αρκετά τα σχόλια που είδα. Δεν θυμάμαι σε τι βίντεο ήταν και πού. Αλλά ήταν αρκετά τα σχόλια που λέγανε ότι αχ, κρίμα που ο Λάντο δεν μπορούσε να καθυστερήσει το Verstappen για να τον φτάσει ο Όσκαρ. Που αυτό, εντάξει, μιλάμε ουτοπία. Δεν παίζει να το έκανε αυτό ο Νόρις για κανένα λόγο, έτσι. Απλά έτυχε τώρα αυτό το πράγμα. Ωραία. Να συνεχίσω για τους λόγους μου. Ναι, έχει το δεύτερο ακόμα. Ναι. Είπα το δεύτερο λοιπόν ότι η McLaren είναι με δεμένα χέρια και δεν μπορεί να κάνει τίποτα πλέον. Ναι. Δεν μπορεί να ευνοήσει οδηγό. Θα εύχεται μόνο να πάνε τα pit stop καλά όπως πήγανε τώρα στο Κατάρ. 1,8 έκανε. 1,8, ναι.
Τρίτον, δεν βλέπω τον Norris τόσο ψύχρωμο όσο ήταν πριν 3 Grand Prix. Συμφωνώ σε αυτό. Είναι πιο επιρρεπής στα λάθη, είναι περισσότερο εκνευρισμένος ενώ οδηγεί στα Team Radio και είναι περισσότερο εκνευρισμένος στα post-interviews. Μόλις τελειώνουν δηλαδή τα sessions. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι σήμερα τελειώνοντας το Grand Prix και είναι στο Media Zone, πάει ο Russell να του κάνει αστιάκι. Δεν ξέρω αν το είδες. Δεν το είδα, όχι. Του λέει και εσύ και εγώ τα σκατώσαμε στην πρώτη στροφή και κάτι τέτοια. Τρελά. Και ο άλλος ήταν λες και του βρίσκε τη μάνα, ξέρω εγώ. Και του λέει φάση δεν είναι όλες οι ώρες ίδιες και δεν είναι πάντα ώρα για χιούμορ. Και ο άλλος να του κάνει ο Russell, ξέρω εγώ. Εντάξει, μη στεναχωριέσαι που θα χάσει το πρωτάθλημα. Αλλά όντως. Ναι, ηρωνικά. Ναι. Και νευρίασε ο Norris. Full. Φάνηκε ότι σχεδόν τον έσβρωξε και τον έκανε παραπέρα. Και του λέει εκεί είναι το μικρόφωνο σου. Του λέει πήγαινε μιλά εκεί, ξέρω εγώ. Άσε με να τελειώσω για να φύγω. Okay. Οπότε φαίνεται να λυγίζει υποπίεση ο Norris. Καλά, προφανώς. Απλά τόσο καιρό δεν την είχε. Του λέει 25 βαθμοί, άντε 35 βαθμοί. Τώρα πήγαινε 12 βαθμοί. Θεωρείς ότι δεν την ένιωθε? Όχι. Όχι τόσο. Ναι. Όχι τόσο. Απλά τώρα το βλέπει να έρχεται. Το νιώσε μάλλον στο πετσί του. Ναι. Τι άλλο? Το Πιάστρι επίσης. Υπάρχει περίπτωση ο Πιάστρι να γνωρίζει την πτώση της ψυχολογίας του Norris. Ναι. Και να έχει αποκτήσει αυτός ψυχολογία εξαιτίας της πτώσης της ψυχολογίας του Norris. Σε έκαψα. Όχι, κατάλαβα τι λες. Θεωρώ ότι είναι πιθανό αυτό. Θεωρώ ότι ο Όσκαρ, αφού πέρασε το ότι πέρασε, ξέρω εγώ, νομίζω ότι έχει επανέλθει πολύ δυνατός. Φάνηκε να είναι ο πιο γρήγορος όλο το τριήμερο. Ακόμα και ο ρυθμός αγώνα ήταν πιο γρήγορος από του Verstappen σε όλες τις γόμες, με ό,τι και αν λέει αυτό. Ό,τι και αν συνεπάγεται αυτό, αλλά και αυτός πάνω στην πίεση έκανε λάθη. Δηλαδή έβγαινε έξω από την πίστα, τραυμάτιζε το μονοθέσιο, δεν ήταν υπομονετικός όσο ήταν τους προηγούμενους αγώνες. Ναι, μεν έκανε ένα φανταστικό προσπέρασμα στον Αντωνέλη, όπου ο Νόρις προσπαθούσε να το κάνει επί 10 γύρους και λέω ρε φιλέ, είσαι τόσο λίγος. Αλήθεια, είσαι τόσο λίγος, ρε Νόρις. Δεν γίνεται, ρε αγόρι μου καλό, να θες να πάρεις το πρωτάθλημα και να μην επιτίθεσαι, να κάθεσαι στην 5η θέση. Τι κάνεις? Και πόσο μάλλον να βγαίνεις στο Team Radio και να ζητάς. Παιδιά, μπορείτε να με βοηθήσετε? Δεν ξέρω τι να κάνω εδώ πέρα. Δες τι κάνει ο Σάινθ. Επίσης, λόγος νούμερο 5. Μπόνους. Δεν γίνεται, κύριε Ανδρέα Στέλλα και κύριε Ζακ Μπράουν, να δηλώνετε δημόσια σε συνεντεύξεις ότι δεν μας πειράζει εμάς σαν οργανισμός να χάσουμε το πρωτάθλημα οδηγών. Δεν μας πειράζει να γίνει ένα ανάλογο 2007 που πήρε το πρωτάθλημα ο Ράικονεν μέσα από τα χέρια των Αλόνσο και Χάμιλτον. Όταν δημιουργήσεις τους οδηγούς σου μια τέτοια νοοτροπία loser, θα το χάσεις, ρε φίλε. Μοιραία. Οπότε για όλους αυτούς τους λόγους και για το ότι είπαμε ο Μαξ ότι θέλει να νικάει και θα κάνει οτιδήποτε για να νικήσει, όπως έχουν βγει πάρα πολλοί μηχανικοί του και έχουν πει, θεωρώ ότι ο Μαξ είναι το μεγάλο φαβορί για να πάρει το πρωτάθλημα. Αυτά τα λίγα. Συμφωνώ σε όλα. Ωραία. Μ' αρέσει πάντα όμως να έχω θετική έκπληξη. Ναι. Γι' αυτό δηλώνω ότι δεν θα το πάρει ο Verstappen το πρωτάθλημα. Οκ. Για να είναι τουλάχιστον θετική έκπληξη. Αν ήμασταν στο βαθμό, εντάξει, θα σου λέγα 1500%. Ναι. Αλλά οι 12 βαθμοί δεν είναι και λίγοι δηλαδή, που έχουν διαφορά. Πρέπει ο Verstappen να κερδίσει και ο Norris τερματίσει από την 4η θέση και κάτω. Ναι. Κάτι το οποίο όσο πεσμένη ψυχολογία και να έχει, πρέπει να κάνει πολύ κακό Σαββατοκύριακο. Πρέπει να κάνει πάρα πολύ κακές κατατακτήριες δοκιμές. Δηλαδή τώρα και πέμπτος να ξεκινήσει, είναι δύσκολο να μην μπορέσει αυτό το αυτοκίνητο κάπως με κάποιο τρόπο να διεκδικήσει μια θέση. Συν το ότι, εδώ έρχομαι τώρα να σου παίξω ένα πολύ δυνατό επιχείρημα. Αν δούνε ότι με έναν κατάλληλο συνδυασμό θέσεων Verstappen Norris, ο Norris μπορεί να πάρει το πρωτάθλημα, η McLaren θα θυσιάσει τον Πιάστρι. Δηλαδή, στο σενάριο που ο Verstappen είναι πρώτος, είναι τέταρτος ο Norris και τρίτος είναι ο Πιάστρι, ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην παιχτεί συνεννόηση από την ομάδα. Όσκαρ, κάτσε πίσω. Το πρωτάθλημα δεν το διεκδικείς έτσι κι αλλιώς. Ναι. Και θα είσαι στη θέση που θα ήσουν έτσι κι αλλιώς και θα γίνει πρωταθλητής ο Νόρις. Τρίτος θα τερματίσεις. Παίζει και αυτό, ναι. Τρίτος θα τερματίσεις, όπως και να έχει. Όντως. Απλά θα τερματίσεις τρίτος με 2 βαθμούς λιγότερο. 3 βαθμούς λιγότερο. Ωραία. Δηλαδή αυτό φοβάμαι. Ότι έχει πάρα πολύ δυνατό χαρτί η McLaren το ότι παίζει με 2 οδηγούς εναντίον του Verstappen. Ναι, το έχει συνηθίσει, θα μου πεις. Έχει κάνει 23 αγώνες εναντίον των 2 φέτος πάρα πολλές φορές. Τι 20. Και το 24 ο Πέρες είχε 2 πόντιουμ, 3 πόντιουμ, πώς είχε. Δεν είχε κάτι άλλο. Πράγματι, όντως. Είναι πάρα πολύ λεπτή γραμμή, θεωρώ. Συμφωνώ αρκετά σε αυτά που είπες. Απλά κρατάω κάποιες μικρές επιφυλάξεις. Ωραία. Για το κάζο της McLaren θες να μιλήσουμε σήμερα? Για το ότι δεν εκμεταλλεύτηκε το safety car, το αυτοκίνητο ασφαλείας. Πραγματικά. Δηλαδή, τι να πω. Αν είδες το γράφημα, με το που βγαίνει η κίτρινη σημαία, τα McLaren, ο Πιάστρι βασικά, είναι στην αρχή από το δεύτερο σέκτορ. Και εκεί πρέπει σαν ομάδα να υπολογίσεις ότι θα βγει αυτοκίνητο ασφαλείας. Γιατί με τόσα τραύματα στην πίστα είναι δεδομένο ότι θα βγει. Έλα όμως που η McLaren κοιμήθηκε όρθια και δεν κάλεσε κανέναν. Έπρεπε ένα από τα δύο αυτοκίνητα να τραβήξει. Δεν το συζητάω.
Ναι. Εν τω μεταξύ, δεν είχαν τόσο μεγάλη διαφορά για να μην μπορέσουν να τα κάνουν και double stack, άμα δεν ήθελαν να. Άντε, εγώ σου λέω αγχωθήκανε τώρα double stack. Εδώ δεν βάλανε κανένα. Ήθελε και double stack. Ας βάζανε τουλάχιστον το ένα. Δεν μπορώ να καταλάβω τι στρατηγική. Ναι, τους τεχνικούς διευθυντές εκεί πέρα της στρατηγικής. Ναι. Τι κάνουν, παθαίνουν σοκ. Όχι εσένα. Ναι, κατάλαβα. Παθαίνουν κοκομπλόκο. Δηλαδή, τι γίνεται, ρε φίλε. Αυτοκίνητο ασφαλείας. Ναι, καλησπέρα. Και πόσο. Δηλαδή, δεν έχετε υπολογίσει ότι άντε, ρε φίλε, έτυχε ένα αυτοκίνητο ασφαλείας. Οκ. Ναι. Πόσο γρήγορη αντίδραση είχαν όλες οι υπόλοιπες ομάδες μπήκανε. Δηλαδή, μπήκανε 18 μονοθέσια για να αλλάξουν ελάστιχα. Ρε φίλε, δεν θέλει πάρα πολύ νιονιό. 17 για να καταλάβεις ορισμένα ναι. πράγματα. Απλά να βλέπεις ορισμένα. Τι να σου πω. Δηλαδή, είναι κάποια πράγματα. Είναι πολύ στάνταρ. Ναι. Είναι ο Verstappen διεκδικεί τον Πιάστρι. Είμαστε εκεί και εκεί. Ωραία. Βασικά, ο Πιάστρι είναι πρώτος, είναι ο δεύτερος ο Verstappen. Καλά το πει. Λοιπόν, μπαίνει μέσα ο Verstappen. Σου λέω εγώ τώρα. Τι θα κάνεις, ποια είναι η πρώτη λογική αντίδραση η οποία σου γίνεται στο μυαλό. Τραβάς και εσύ τον Πιάστρι. Ναι. Τέλεια. Να το. Δηλαδή. Ο Πιάστρι έχει περάσει όμως, ρε φίλε. Μπήκε. Μπες. Ναι, σου λέω ότι γενικότερα υπάρχουν κάποια στάνταρ πράγματα. Οκ. Το ότι πολλές φορές ορισμένες ομάδες, εκτός από τη Red Bull, η Red Bull πολύ σπάνια δεν παθαίνει τέτοια πράγματα. Ποτέ. Τέτοια blackout. Σχεδόν ποτέ. Έχει πάθει κάτι και φέτος κάπου την κράτησε. Έφαγε φέτος κανένα δυο, αλλά ναι. Αλλά αυτά τα φεραρικά τέλος πάντων, αυτές τις φεραρικές κινήσεις στρατηγικές. Ας έβαζε τον Νόρις. Ναι, μα ο Νόρις. Μα τον Νόρις ήταν τρίτος. Ναι. Ας έβαζε τον Νόρις. Εγώ δεν μπορώ Αφού να μπήκε ο Verstappen, ναι. δεν μπορούσε να μπει και ο Νόρις που ήταν πίσω από τον Verstappen. Θεωρητικά σε αυτά υπάρχει πάντα το opposite του μπροστινού. Να κάνεις το αντίθετο από ό,τι κάνει ο μπροστινός σε τέτοιες συνθήκες. Αλλά η συνθήκη αυτή ήταν ευνοϊκή. Γιατί είχαμε το Μανταντόρι. Μπράβο, είχαμε τα υποχρεωτικά λάστιχα. Ναι. Ωραία. Δεν γίνεται να ξεκινάει η μετάδοση και να λένε όλοι οι σχολιαστές ότι είναι πάρα πολύ σημαντικός ο γύρος 7, γιατί μετά κάνεις 25 και τελειώνεις τον Grand Prix και βγαίνεις στον 7ο γύρο αυτοκίνητο ασφαλείας και δεν μπαίνεις για πιτ. Και μπαίνουν όλα τα υπόλοιπα αυτοκίνητα. Θα πρέπει να ήταν το πρώτο σου πλάνο. Μπήκαν 18 αυτοκίνητα εκτός από το McLaren. Θα πρέπει να ήταν το πρώτο σου πλάνο ότι αν βγει αυτοκίνητο ασφαλείας από τον 7 μέχρι και όποιον, μπαίνουμε, παιδιά, μπαίνουμε. Δηλαδή, τι γίνεται. Τύπου πίνουμε καφέ πριν ξεκινήσει ο αγώνας και λες, φαντάζεσαι ρε φίλε να βγει αυτοκίνητο ασφαλείας στο γύρο 7. Ναι, ούτε Τζόκερ. Και βγαίνει. Δηλαδή, ξέρεις, το είχατε συζητήσει στον καφέ που πήγατε το πρωί στο ξενοδοχείο, ρε φίλε, πριν πάτε στην πίστα. Φαντάζεσαι να βγει στον 7, ρε φίλε. Κόλλησαν. Εγώ αυτό. Βγήκε στον 7, όντως. Δεν είχα πιάσει κανένα στοίχημα και σου ήρθαν λεφτά. Δεν ξέρω τι έγινε. Και δεν είναι τυχαίο ποιον έχω βάλει driver of the day, αλλά αυτό το αφήνω κρυμμένο για να μην το δεις. Driver of the day. Ναι. Έχει να κάνει με αυτή τη συζήτηση. Θα σου πω. Πάμε μάλιστα. Okay. Κάποιον άλλον θες να σχολιάσεις, έχω ένα δυο που θέλω να σχολιάσω. Ο Ανδρέας, ο οποίος γιορτάζει σήμερα, να πούμε και χρόνια πολλά. Ναι. Ο Αντωνέλης. Για άλλη μια φορά εξαιρετική επίδοση. Ναι. Για άλλη μια φορά outscore τον Russell. Σωστά. Ολικό outplay. Ο Γιώργος ήταν αλλού, εκτός τόπου και χρόνου γενικότερα. Έτσι. Πάλι. Το έχει ρίξει διαφημίσεις ο Γιώργος τώρα. Δεν ξέρω αν έχεις δει. Δεν έχω δει. Έχει κάνει κάτι διαφημίσεις με τον Brad Pitt. Κάτι cringe διαφημίσεις έκανε πάντα αυτό το παιδί. Συνεχίζει. Ναι. Τέλος πάντων, μου άρεσε η απόδοση του Αντρίκου. Μέχρι να κάνει το λάθος. Μέχρι να κάνει το λαθάκι εκεί πέρα. Αντωνέλη, θα έρθω να σε βρω με την Παναγία αν ο Νόρις πάρει το πρωτάθλημα για 2 βαθμούς. Αλήθεια σου λέω. Ξέρω που μένει στην Πολώνια. Είναι πολύ συμπαθής ο τύπος. Είναι, ναι, εντάξει. Είναι πολύ cool. Ναι, δεν θέλω να σχολιάσω άλλον. Ποιον δεν θέλω, μωρέ, τι δεν θέλω, τον driver of the day μου δεν θέλω να σχολιάσω. Μα γι' αυτό λέω. Εννοείται, το Καρλίτο. Μ' άρεσε πάρα πολύ ο Κάρλος. Smooth operation. Εννοείται, είναι ξεκάθαρα έτσι, hands down ο driver of the day από μένα. Ναι, μ' άρεσε. Αυτό τελεία. Τι δεν έχω να πω. Τέλειος, άριστος. Ο καλύτερος οδηγός σήμερα. Ήταν ο καλύτερος οδηγός και ήταν ο καλύτερος οδηγός γιατί ήταν μέσα στον αγώνα 200%. Ναι. Δηλαδή ήταν σε συνεννόηση με την ομάδα. Λέει, παιδιά, μπαίνουμε. Παιδιά, ο Νόρις τώρα θα ζοριστεί. Παιδιά, τώρα που ο Νόρις παλεύει με τον Αντωνέλη, είναι ευκαιρία να του ξεφύγω, να ανοίξω διαφορά. Είδε ότι δεν μπορούσε να ξεφύγει μετά, ξαναέριξε τη διαφορά για να φέρει τον Αντωνέλη στον DRS, έτσι ώστε να μην τον περάσει ο Πιάστρι. Πράγμα που εφήβρε. Καρλοσάινθικά κόλμα είναι αυτά, έτσι τώρα εδώ να τα λέμε. Εν τέλει καταφέρει να τερματίσει τρίτος με τέταρτο τον Νόρις. Φανταστικός ο Κάρλος. Και θέλω να σχολιάσω και λίγο τον αγαπημένο μου. Εντάξει, αν μπορείς να μου δώσεις τον Φερνάντο, ναι. Για πάμε. Ωραία. Όπως έχουμε πει, ναι. Μπήκανε όλοι οι οδηγοί στο γύρο 7. Ναι. Οπότε μπαίνουμε στο γύρο 32 μετά. Σωστά. Για να πάμε 25 ακριβώς. Ναι, σωστά. Τι κάνει ο Φερνάντο? Είναι στην 6η θέση μέχρι εκείνη τη στιγμή. Μάλιστα. Δεν θέλω να παλέψω, λέει, με τους άλλους. Ναι. Φτιάχνω ένα DRS train εγώ
εγώ δικό μου που μου αρέσει. Ωραία. Και τους φτύρω τα λάστιχα, τους έχω να παλεύουν όλοι εκεί ο ένας με τον άλλον. 4-5 γύρους πριν πω για pit, ανοίγω τη διαφορά γιατί ξέρω ότι όλοι από πίσω μου θα μπουν στα pit, 15 αυτοκίνητα και θα γίνει μακελιό. Ανοίγω τη διαφορά στα 6 δευτερόλεπτα, πάω κάνω το pit stop μου άνετα και βγαίνω μετά και ξανασυνεχίζω. Κύριος. Μαγικός. Και καταλήγω σε ποια θέση? Κατέληξε στη θέση 8 γιατί έκανα και ένα τέτα και άφησα κανένα δύο. Έκανα ένα 360 έτσι ταπεινό. Θέση 7 γιατί εγκατέλειψε το Χατζάρ. Ναι, είχε το puncture. Ναι. Που στα ελληνικά δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Κλατάρισμα. Ναι. Καλημέρα. Κάτι άλλο έχουμε? Όχι, θες να πεις κανένα ωραίο στατιστικό, κανένα τέτοιο? Στατιστικά έχω πάρα πολλά. Εντάξει, ρε, πήρες φορά. Έχουμε angel numbers στις νίκες. Άμα μπει κανείς να δει τα στατιστικά τη σεζόν, θα δει πρώτος είναι ο Νόρις με τόσους βαθμούς. Ναι. 408 βαθμούς. Σωστά. Δίπλα λέει νίκες. 7 νίκες. Ολόσωστα. Λοιπόν, από κάτω λέει Verstappen. 396 βαθμοί στους 12 διαφορά. 7 νίκες κι αυτός. Ολόσωστα. Από κάτω λέει Πιάστρι. 392 βαθμοί. 7 νίκες κι αυτός. 7-7-7. Είναι angel number, έτσι λέγεται. Το 7-7-7. Όλοι οι αριθμοί που είναι τριψήφοι και τελειώνουν. Ναι. Όχι με αυτό που αρχίζουν, είναι οι ίδιοι. 5-5-5. Δεν ξέρω για τον. Ναι. Κατάλαβες. Ναι. Γι' αυτό πρέπει να ανάμεσα το 5-5-5 και το 7-7-7. Γι' αυτό δεν ξέρω αν είναι angel number. Okay. Αλλά ναι, το 8-8-9-9-9 κτλ. Δεν το ξέρω. Νομίζω ισχύει μόνο στους τριψήφιους. Τώρα το 1-1-1-1. Τέλος. Συνεχίζω. Κλείνει η ηλίθια παρένθεσή μου. Πάω στα Συνεχίζουμε. στατιστικά μου. Ναι. Έχουμε το Max Verstappen. Αυτό που θέλω να πω τελικά είναι ότι έχουν όλοι 7 νίκες. Το κατάλαβα. Εντάξει. Αυτό. Ελπίζω το κατάλαβα ο κόσμος μας ακούει. Έχουν όλοι 7 νίκες. Άρα σε περίπτωση ισοβαθμίας κερδίζει αυτός με τις περισσότερες δεύτερες θέσεις. Σωστά. Που αυτή τη στιγμή είναι ο Νόρις. Κάτι χαζομάρες λέω. Σε περίπτωση ισοβαθμίας. Ναι. Σε περίπτωση ισοβαθμίας κερδίζει αυτός με περισσότερες νίκες. Κάποιος θα πάρει 8. Hello, Γιώργο, ξύπνα. Εντάξει, δεν είναι απαραίτητο. Δηλαδή ο Verstappen είναι πόσους βαθμούς είπαμε πίσω? 12. Εντάξει, τώρα πρέπει να βγει πολύ κακό συνδυασμό. Ναι, λέμε. Να βγει ο Verstappen τέταρτος, ας πούμε, και ο Νόρις εγκαταλείψει. Ναι. Τέλος πάντων. Συνεχίζω. Στατιστικά. Ναι. Ο Max με την 7η νίκη φτάνει τις 70 συνολικά. Ωραία. 35 ακόμα για να φτάσει στο Χάμιλτον. Είναι ενεργός πρωταθλητής 1449 ημέρες και μετράει. Έχει άλλη μια εβδομάδα. Και κάτι που μου έκανε εντύπωση, τερματίζοντας ο Verstappen 8 δευτερόλεπτα σήμερα μπροστά από τον Πιάστρι, ήταν τις διαφορές που είχε φέτος στις νίκες που έκανε. Ωραία. Μπαίνω, κοιτάω, έκανε στην Ιαπωνία. Έχει το μεγαλύτερο ρεκόρ. Έχει τη μεγαλύτερη διαφορά. Το πήρε ο Νόρις Το πήρε ο Νόρις στο Μεξικό που έκανε 30 δευτερόλεπτα. Το είχε ο Verstappen στη Μόντσα και μετά το πήρε ο Νόρις. Λοιπόν, βλέπω ότι ξεκινάει στο πρωτάθλημα την πρώτη του νίκη στην Ιαπωνία. 2 δευτερόλεπτα. Εντάξει, λέω. Δεν θυμόμουν εγώ καλά. Δεύτερη νίκη στην Ήμολα. 6 δευτερόλεπτα. Τρίτη νίκη στη Μόντσα. 19 δευτερόλεπτα. Τέταρτη νίκη στο Αζερμπαϊτζάν. 14 δευτερόλεπτα. 8 δευτερόλεπτα στο Τέξας, 23 στο Las Vegas και άλλα 8 σήμερα. Ο τύπος όταν νικάει είναι dominant. Δηλαδή. Εντάξει, τα 2 δευτερόλεπτα δεν είναι dominant στην Ιαπωνία, μόνο εκεί δεν είναι. Εντάξει, ρε φιλέ, οκ. Θα είναι συμφωνήσω dominant χωρίς να έχει dominant αυτοκίνητο. Ειδικά σήμερα. Καλά, σήμερα εντάξει, κάνανε κακή στρατηγική οι Μακλαρενίτες. Μπράβο. Και εγώ έχω βάλει driver of the day λοιπόν. Για να στο κουμπώσω. Την Χάνα που ανέβηκε στο πόντιουμ. Την υπεύθυνη στρατηγική της Red Bull. Γιατί ήταν δική της η νίκη, ρε φιλέ. Όχι, ρε. Ναι. Όχι. Ναι. Η νίκη του Verstappen ήταν δοσμένη από τον στρατηγικό διευθυντή. Όχι της Red Bull. Η τύπησα απλά έκανε το λογικό. Ναι, εντάξει. Έκανε τη δουλειά της. Ναι, μπράβο. Αυτό. Απλά έκανε τη δουλειά της. Δεν την κάνανε οι υπόλοιποι. Οπότε πίστοσέ το σε αυτούς της McLaren. Αυτά. Βαθμολογίες. Είπες. Ten driver of the day δεν έβαλες όμως. Αν έβαλες, ποιο θα βάζες? Ανέβαζα. Το Sainz, ρε φίλε. Smooth operation. Ο οποίος Sainz κέρδισε ένα ακόμα podium για τη Williams, όπως είπαμε, ακριβώς 4 χρόνια μετά το χαμό του Sir Frank Williams, του ιδρυτή της ομάδας Williams, και είναι το δεύτερο podium για την ομάδα της Williams φέτος, πράγμα που έχει να συμβεί από το 2015. Λοιπόν, βαθμολογίες οδηγών έχουμε Norris 408, όπως είπες. Verstappen 12 βαθμούς πίσω στους 396 και 392 ο Πιάστρι, ο οποίος έπεσε τρίτος. Καλή κατρακύλα σου, Πέγγι μου. Ο Verstappen ξανάρχεται δεύτερο στο πρωτάθλημα από την Ιαπωνία. Τέταρτο Grand Prix ήτανε, τι ήτανε? Δεν θυμάμαι. Τότε που συνάρρωστος. Ναι, όπου πήρε την πρώτη του νίκη. Ναι. Φέτος. Να πούμε ότι πηγαίνοντας στον τελευταίο αγώνα με 15 πόντους διαφορά, ο Φέτελ το 2010 κατάφερε να πάρει το πρωτάθλημα. Γίνομαι εγώ συνήγορος του διαβόλου. Είπα ότι στο προηγούμενο είχε πάει με 25. Ως πήγε και τώρα. Ναι, σε σχέση πήγε με 24, αλλά του πήρε ένα στο σπριτ, οπότε με 25 πήγανε την Κυριακή. Σωστός. Και τώρα πάει με 12. Για να δούμε. Ο Σεμπάστιαν είχε πάει με 15. Πολύ εντυπωσιακός ο Ράσελ στην τέταρτη θέση στη βαθμολογία των οδηγών. Πέμπτος Λεκλέρ, έκτος Χάμιλτον, ο οποίος κινδυνεύει. Από ποιον? Από τον Αντρίκο. Τον Μπουγρίνιο. Ο Αντρέα Κίμι Αντωνέλη έχει 150 βαθμούς, ενώ ο Σερ 152.
και πάει για όσα χρόνια είναι στη Φόρμουλα 1. Να 19, τερματίσει ναι. 19 χρόνια στη Φόρμουλα 1 και πάει να τερματίσει για πρώτη φορά στην καριέρα του εκτός της 6ης θέσης. Ναι. Θυμάσαι όταν ήταν στη Mercedes. Πότε ήταν? 152-150. Νομίζω δεν το περάσει. Δεν νομίζω ότι τον περάσει ο Ντουνέλη. Δεν παίζει να τον κρατήσει. Πότε ήταν που τερμάτισε έκτος ο Χάμιλτον, το 23 ή το 24? Που λέγαμε κάκιστη χρονιά για το Χάμιλτον, ξέρω εγώ, που ήταν στην 6η θέση. Εγώ γιατί θυμάμαι ότι ήταν ή το 10 ή το Όχι, 9. τώρα. Ήταν μια κακή τέτοιο τότε που χώρισε με την Το 11 ήταν αυτό. Το 11. Ναι, με την Νικόλ που χώρισε. Τότε πρέπει να ήταν η χειρότερη τη θέση. Δεν θυμάμαι. Βάλτε το επεισόδιο να το ακούσετε και ενημερώστε μας. Εντάξει. Πάμε βαθμολογίες οδηγών. Η McLaren πιάνει τους 800. Βεβαίως. Μάλιστα. 400. Στρογγυλάει. Ναι, στρογγυλό. 800. Ναι. Τι λες ρε. Mercedes δεύτερη με 459. Πάνω τα μισά, εντάξει. Τρίτη ομάδα του Verstappen με 426. 382 τα Ferrari που φαίνεται να έχουν εγκαταλείψει τη μάχη. 137 οι Williams. 92 οι Racing Bulls. 80 η Aston Martin και 73 η Haas. Εγώ θέλω να πάει πάρα πολύ καλά η Aston μόνο και μόνο για σχεδία ψεύση. Τι είναι? Είναι 7η. Είναι 7η, ναι. 7 βαθμούς είναι. Για να δούμε. Στο Abu Dhabi δεν θα είναι πουθενά, να ξέρεις. Και έχω τα Haas και τα δύο στη δεκάδα. Bold prediction. Μάλιστα. Ο Όλιβερ θα γίνει ο Πετρόφ. Να σου πω ρε Πετρόφ, έχουμε πιάσει τίποτα αυτό το Σαββατοκύριακο. Έπιασε τέταρτο τον Νόρις. Και Verstappen τρίτο. Verstappen νίκη. Πρώτο. Verstappen Κάτι νίκη. έπιασα. 2 στα 5. Κι εγώ κάτι έπιασα. Εντάξει, έβαλα και τα Ferrari κάπου. Έβαλα το Leclerc δεύτερο, τρίτο. Τι Καλά, έβαλα? αυτό τι όνειρο ήτανε. Ήταν όνειρο. Θα σου πω αμέσως τι έπιασες. Έπιασα νικητή. Τι έπιασες? Έπιασα. Έπιασα νικητή τον Πιάστρι Στο sprint. στο sprint και τρίτο τον Νόρις στο sprint. Μάλιστα. Κατάλαβες. Κατάλαβα. Αυτά, εσύ στο sprint έπιασες Τίποτα, τον ένα. Νόρις τρίτο. Α, Ναι. Και στον αγώνα πιάσαμε και δύο το Verstappen ναι. και τέταρτο τον Νόρις εσύ. Μάλιστα. Εγώ είχα τρίτο τον Νόρις, τέταρτο τον Πιάστρι. Χθες βγήκαμε για μπύρα. Θυμάστε τι σου είπα, τι προαίσθημα έχω για τον Νόρις, ότι θα τερματίσει το πρωτάθλημα. Τρίτος. Τρίτος. Ναι. Και βλέπεις, έτσι, τον έχω πιάσει το Σαββατοκύριακο 100%. Ισχύει. Μάλλον θα επιβεβαιωθώ. Τον έχω δώσει εγκατάλειψη στο Abu Dhabi τον Νόρις. Στο λέω. Δεν νομίζω, ρε φίλε. Τον έχω δώσει εγκατάλειψη. Κάτι θα, Πάμε. θα μείνει. Έλα, προβλέψεις. Φερ, πρώτος. Καιρό έχει να μείνει το κινητήρας Mercedes. Γι' αυτό ήρθε η ώρα. Άκου τώρα δεύτερη θέση. Out of nowhere. Νομίζω- Χάμιλτον. Τε. Δεν το πίστεψε κανένα. Έτσι, ρε φιλέ. Θέλω να κάνει ένα καλό κλείσιμο το παλικάρι με ένα δυνατό πόντιουμ. Τρίτος. Τρίτος, τίποτα. Εδώ θα τα αλλάξει τα φώτα τώρα. Τρίτος. Αντωνέλη. Παίζει να είναι το πιο awkward πόντιουμ που θα βάλω στη ζωή μου. Τέταρτος. Ναι. Με εξαιρετικό consistency. Κάρλος Σάινς. Ωραία. Μ' αρέσεις. Και πέμπτος. Για να έρθει και να δέσει το γλυκό. Ναι. Ένα πορτοκαλί αυτοκίνητο στο οποίο θα είναι πιάστο. Ωραία. Norris bold prediction εγκαταλείπει. Ναι. Και πανηγυρίζει ο Verstappen το πέμπτο πρωτάθλημα. Απλά και ωραία. Απλά και ωραία. Θέλω να σου πω και μία έκτη θέση ο Leclerc, γιατί εντάξει, κρίμα είναι. Ωραία. Έκτος ο Alonso. Δεν θα πάει το Θα Aston. δώσουμε δεκάδα. Δεν θα πάει το Aston. Για να κλείσουμε. Λοιπόν, έχω και εγώ το Max Verstappen γιατί θέλω να πάρω το πρωτάθλημα. Ναι, οκ. Ωραία. Νομίζω όλοι. Και φήμες λένε ότι έχει κρατημένο καλό κινητήρα. Φρέσκο. Οπότε προβλέπω μια πολύ εύκολη νίκη για το Max Verstappen. Δεύτερος, Charles. Α, έβαλε Ferrari δεύτερα. Βεβαίως. Κυρίως για το ότι του ταιριάζει του Leclerc η πίστα και πέρσι είχε παλέψει like an animal. Like an animal, όμως You know. πρέπει να πάρει νίκη ο Χάμιλτον εκεί. Δεν θα πάρει, θα βγει δεύτερος. Ο Χάμιλτον θα φτάσει 30 αγώνες χωρίς πόντιουμ και μετά θα πάρει. Πάμε παρακάτω. Τρίτος, ο Οσκάρ Πιάστρι. Μάλιστα. Τέταρτος, ο Αντρέας που δεν με έχει απογοητεύσει τα τελευταία Grand Prix. Το βλέπω να πηγαίνει. Πέμπτος, Κουβά. Όλιβερ. Όλιβερ Μπέρμαν. Όλιβερ Μπέρμαν. Πέμπτος. Πετρόφ. Ωραία, σαν άλλος Πετρόφ που τερμάτισε πέμπτος το 2010 και μου στέρισε τον ύπνο εκείνο το βράδυ. Μάλιστα. Έτσι θα στερηθεί και ο κύριος Λάντον Νόρις, ο οποίος θα τερματίσει έκτος το πρώτο του πρωτάθλημα. Και κερδίζει ο Νόρις, λέμε. Αλλά... Εντάξει, το Δεν πιο βαριέσαι. πιθανό αυτό είναι, γιατί κέρδισε και πέρσι. Αλλά εντάξει, δεν βαριέσαι. Εντάξει, δεν βαριέσαι. Εμείς τα ίδια λεφτά θα συνεχίσουμε να παίρνουμε. Ναι, Και θα συνεχίσουμε να βλέπουμε Φόρμουλα και μετά από αυτό. Οπότε, ναι, δεν θα μας κόψει το μεροκάματο κανείς. ισχύει. Αλλά πάρε το πρωτάθλημα, ρε Μάξ, τώρα σε παρακαλώ πάρα πολύ. Όχι τα αρχίζει τι προσευχέ από σήμερα για να μείνει το McLaren του Norris. Αλλά εντάξει, δεν βαριέσαι. Αυτά. Bold predictions μέσα στη βδομάδα. Ναι, ωραία. Εγώ έδωσα εγκατάλειψη Norris. Γράψε μία από τώρα. Πάμε. Πάμε για Abu Dhabi, φύγαμε για να κλείσουμε την επόμενη εβδομάδα. Δυστυχώ δεν έχουμε Λατίφη. Ναι. Θα βάζα Υπάρχουν πολύ πολλοί υποψήφοι. Ο Τσουνόντα μπορεί να πέσει πάνω στον τοίχο. Ω, την κατάλληλη χρονική στιγμή. Ήταν ο πέμπτος λόγος. Όχι, ρε, μετά θα έχουμε κανένα δικαστήριο από το δεύτερο, άσε. Σιγάρα. Θα τρέξει το Μάσα.
Εντάξει, Να δω τι γίνεται. Πάλι πάει στο δικαστήριο Ναι. αυτός. Θέλει Σόνι και Ντέο Φιλίπ να το πάρει. Άμα φύγει ο Λόουσον ή ο Χατζάρ. Θεγατρικό, πάλι Ναι. το ίδιο θα ακουστεί. Εντάξει, μπορούσε να ακουστεί και για το λάθος του Αντωνέλη σήμερα. Λαθάκι ο Αντωνέλης σήμερα και πέρασε έτσι ο άλλος. Φαπ, βαλές. Ναι, δεν ξέρω. Δεν βαριέσαι. Οκ, Αυτά. μάλιστα. Έχουμε κάτι άλλο. Όχι. Κλείνουμε. Ναι. Τέλεια. Κλείνουμε λοιπόν. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Να είστε όλοι καλά.